Πέντα. Χέρια. Αναγράφεται σαφώς. Ορφανός αμφωτέρων των γονέων. Μεγαλειοτάτη. Το χρώμα αυτό το κόκκινο είναι του εχθρού μας. Η δική μας η πατρίδα είναι γαλάζια. Δεν κουνιόμαστε τώρα, παιδιά. Πες με Μασαλίκη, θέλω να σου παντρευτώ. Και ο πατέρας σου? Τι δουλειά έχει ο πατέρας σου, Γιαννάκη, να ανακατοθεί με τα πολιτικά? Αφού είχε ορφανό παιδί να προστατέψει, έπρεπε να αφήσει κατά μέρος τις παλικαριές και όχι να σε γυρίζουν τώρα από παιδούπολη σε παιδούπολη, σαν να σε κάνει ένα δέμα.